Εδώ είμαστε και πάλι και σήμερα μιλάμε για την τέχνη της επικοινωνίας και της διαπραγμάτευσης. Αν η επικοινωνία είναι το ζητούμενο στην προσωπική και επαγγελματική μας ζωή, αλήθεια γνωρίζουμε πώς να επικοινωνούμε καλύτερα? Έχω δίπλα μου τον ειδικό να μας τα πει όλα αυτά, τον Ανδρέα Κωνσταντακόπουλο, υποστράτηγο της ελληνικής αστυνομίας εν αποστρατεία, πρόεδρο της Ένωσης Διαπραγματευτών Ελλάδας, senior trainer και coach στην εταιρεία Eiki Training. Ο Ανδρέας Κωνσταντακόπουλος είναι διακεκριμένος ειδικός στις διαπραγματεύσεις υψηλού ρίσκου με πάνω από 20 χρόνια εμπειρίας, τόσο ως επικεφαλής διαπραγματευτής της ελληνικής αστυνομίας, όσο και ως εκπαιδευτής διαπραγματευτών. Με σημαντικές επιτυχίες σε κρίσιμες υποθέσεις όπως η αεροπειρατεία στον Διεθνή Αερολιμένα Αθηνών και απαγωγές ομηρίες υψηλού προφίλ, έχει συνδέσει το όνομά του με την αποτροπή κρίσεων και τη διαχείριση επικίνδυνων καταστάσεων. Είναι πρόεδρος της Ένωσης Διαπραγματευτών Ελλάδας και εκπαιδευτής σε πανεπιστημιακά προγράμματα, προσφέροντας πολύτιμη τεχνογνωσία και τεχνικές επικοινωνίας, γλώσσα σώματος και διαπραγμάτευσης. Επίσης, είναι επιστοποιημένος εκπαιδευτής ενηλίκων και μέλος της Επιστημονικής Ένωσης Εκπαίδευσης Ενηλίκων. Πιστεύοντας στη δύναμη της αποτελεσματικής και μη βίαιης επικοινωνίας, ο Ανδρέας επικεντρώνεται στον άνθρωπο, προσπαθώντας να αναδείξει τις ατομικές δυνατότητες κάθε ατόμου. Με εκπαίδευση από διεθνείς φορείς όπως το FBI και τη New Scotland Yard και ειδίκευση στην ψυχική υγεία και την προσωπική ανάπτυξη, διδάσκει τις δεξιότητες που μεταμορφώνουν τις προσωπικές και επαγγελματικές διαπραγματεύσεις, οδηγώντας σε ουσιαστικά και μακροχρόνια αποτελέσματα. Τι χαρά να σε έχουμε δίπλα μας, Ανδρέα. Καλώς σε βρήκα, Χριστίνα. Σε ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και πέρα από αυτά τα βαριά ονόματα, έχω κάνει και άλλα πράγματα. Έχω ασχοληθεί με την προαγωγή της ψυχικής υγείας, το οποίο είναι ένα σημαντικό κομμάτι και που παίζει μεγάλο ρόλο και στις διαπραγματεύσεις και στην επικοινωνία. Και τα έχουμε συνδυάσει όλα αυτά μαζί για να, τουλάχιστον όσο ήμουν στην αστυνομία, να έχουμε ένα πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα σε όλες εκείνες τις περιπτώσεις που μας απασχόλησαν, αλλά και πλέον τώρα στην ελεύθερη αγορά, για να μπορώ να βοηθώ ανθρώπους να κατανοούν την ανθρώπινη συμπεριφορά, να συνεργάζονται μέσα στον εργασιακό τους χώρο, να επιλύουν συγκρούσεις, να κάνουν καλές διαπραγματεύσεις. Και διαπραγματεύσεις όχι μόνο μέσα στον επαγγελματικό τους χώρο, αλλά κάποιες άλλες πολύ πιο σοβαρές που έχουν να κάνουν με τις προσωπικές τους διαπραγματεύσεις, αυτό που ενδεχομένως θα το συζητήσουμε στην πορεία, αυτό που ονομάζουμε εσωτερική διαπραγμάτευση. Πάμε στα δύσκολα τώρα. Ναι, θα βάλω έτσι κάποιους τίτλους. Να έχουν καλές σχέσεις με τους ανθρώπους που έχουν δίπλα τους, τους συντρόφους τους, τους συζύγους, τα παιδιά τους, το οποίο είναι ένα σημείο που πάρα πολλοί άνθρωποι όταν έρχονται στα σεμινάρια με ρωτούν εναγωνίως, με τα παιδιά τι κάνουμε? Βάζεις πολλούς παραμέτρους, θα τους βάλουμε όλους αυτούς που λες, χαίρομαι που τα λες ήδη. Φυσικά και έχεις κάνει πολλά πράγματα, θα μας τα πεις στην πορεία μέσα στη διάρκεια της συζήτησής μας. Τώρα θέλω να ξεκινήσουμε ως εξής την κουβέντα μας. Έχεις πάρα πολλά να μας πεις, το ξέρω ήδη από αυτά που έχουμε πει πριν ξεκινήσουμε. Οπότε θέλω λίγο να δούμε γιατί είναι τόσο δύσκολο ζήτημα η επικοινωνία. Γιατί άλλα λέω, άλλα εννοώ, άλλα καταλαβαίνω, άλλα σκέφτομαι. Γιατί? Η επικοινωνία γίνεται δύσκολη γιατί όταν μιλάμε θεωρούμε ότι ο άλλος έχει και στο δικό του το μυαλό αυτά που έχουμε εμείς στο δικό μας. Ο κύριος λόγος. Το δεύτερο σημείο είναι ότι για να είναι αποτελεσματική μία επικοινωνία πρέπει να εκφράζει και κάποιες αρχές. Δηλαδή, οι άνθρωποι οι οποίοι επικοινωνούν θα πρέπει να κατανοούν τη διαδικασία της επικοινωνίας. Τι σημαίνει επικοινωνία? Ποια είναι η διαδικασία της επικοινωνίας? Η διαδικασία της επικοινωνίας είναι ότι ο καθένας μιλάει πρώτον με τη σειρά του. Δεν μιλάει ο ένας πάνω στον άλλον. Το δεύτερο, να γίνονται κατανοητά το ένα, αυτά που λέει ο ένας στον άλλον. Συνήθως οι άνθρωποι πηγαίνουμε ό,τι δεν καταλαβαίνουμε ή ό,τι μας είναι ξένο και είτε το πετάμε, το παραβλέπουμε, είτε το συμπληρώνουμε αυθαίρετα όπως εμείς πιστεύουμε. Ή όπως ερμηνεύουμε. Δεν ζητάμε εξηγήσεις. Να πούμε, ξέρεις κάτι, Χριστίνα, αυτό δεν το κατάλαβα, μπορείς να μου το επαναλάβεις ώστε να καταλαβαίνουμε και οι δύο, να κατανοούμε και οι δύο τα ίδια. Και επίσης, για να είναι αποτελεσματική μία επικοινωνία θα πρέπει να είναι και ηθική. Δηλαδή,
αυτό το οποίο λέει ο πομπός, να το πω έτσι, να είναι αυτό το οποίο λέει και έτσι ακριβώς να το προσλαμβάνει και ο δέκτης. Άρα να ξέρω ότι αυτό που λέει ο άλλος είναι έτσι, είναι έτσι. Όπως ακριβώς, μου το λέει. Ακριβώς. Το εμπιστεύομαι με λίγα λόγια. Δηλαδή είναι σαν να μου λες ότι πρέπει να εμπιστευτώ αυτό το οποίο ακούω. Κατά κάποιο τρόπο, μάλλον πρέπει εγώ που το λέω να έχω κερδίσει την εμπιστοσύνη του άλλου. Είναι εντελώς διαφορετικό το εμπιστεύομαι τον άλλον και είναι διαφορετικό το ότι μιλάω και αυτό που λέω είναι αυτό το οποίο ισχύει και είναι η πραγματικότητα. Πώς μπορούμε να τα ξεχωρίσουμε αυτά τα δύο? Είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο. Ναι. Θα πρέπει να ξέρουμε καλά την επικοινωνία, τη διαδικασία της επικοινωνίας, ώστε να επανερχόμαστε πολλές φορές όταν αμφιβάλλουμε για κάτι, για την αλήθεια των λεγόμενων, και να ερχόμαστε πάλι στο ίδιο θέμα από έναν διαφορετικό δρόμο με διαφορετική διατύπωση για να δούμε αν πάλι θα πάρουμε την ίδια απάντηση. Κατά κάποιο τρόπο δηλαδή προσπαθούμε να ανιχνεύσουμε το ψέμα. Mm-hmm. Ανιχνεύεται το ψέμα? Ανιχνεύεται, ναι. Υπάρχουν τεχνικές και πιο πολύ γνωρίζουμε την ανίχνευση του ψεύδους μέσω της γλώσσας του σώματος. Αυτό είναι το πιο κοινό. Όμως κάποιος ο οποίος γνωρίζει καλά την τέχνη της επικοινωνίας έχει την ικανότητα να αναγνωρίζει το ψεύδος και μέσα από τις λέξεις που χρησιμοποιεί ο άλλος. Άρα λοιπόν υπάρχουν λέξεις που μπορώ να ακούσω και να καταλάβω το ψέμα? Ναι. Θέλεις να μου πεις μία? Όταν αποστασιοποιείσαι από αυτά τα οποία λες, σημαίνει ότι δεν είναι δικά σου, ότι δεν τα πιστεύεις. Αποστασιοποιείσαι. Είναι άλλο να χρησιμοποιείς εγώ, το εγώ, εντάξει, και άλλο να χρησιμοποιείς μου είπε κάποιος. Άρα το τρίτο πρόσωπο ναι, είναι... Ακριβώς. Αποστασιοποιείσαι από αυτά που λες. Ενώ όταν θα πω, ξέρω ότι αυτό που σου λέω είναι... Ακριβώς. Ακριβώς. Είμαι εγώ εκεί. Ναι. Είναι πάρα πολλά πράγματα. Σκεφτείτε ότι η ανίχνευση του ψεύδους μέσω της παραπλάνησης και του ψεύδους μέσω των δηλώσεων είναι ένα πολύ σημαντικό μάθημα στη σχολή του FBI. Δηλαδή αυτό βοηθάει πάρα πολύ ανθρώπους που κάνουν ανακρίσεις, δικαστές, δικηγόρους, HR. Ναι. Πες μας λίγο δηλαδή θα μπορούσαν κάλλιστα οι υπεύθυνοι του HR να δημιουργήσουν ένα ερωτηματολόγιο, δομημένο ερωτηματολόγιο και να το δίνουν στον υποψήφιο προς πρόληψη και μετά να κάθονται και να αναλύουν, πέρα από τη συνέντευξη που θα του έχουν πάρει και εκεί θα το κάνουν, να αναλύουν τις απαντήσεις του. Ναι. Ναι. Και εκεί βλέπουμε εάν προσπαθεί κάποιος να παραπλανήσει ή αν λέει και ψέματα. Άρα είναι πολύ χρήσιμο εργαλείο αυτό. Εμείς στην αστυνομία, θα σου το πω, που εγώ έχω ασχοληθεί πάρα πολύ με τις απαγωγές προσώπων, κάναμε αναλύσεις τόσο των κειμένων που ενδεχομένως έστελναν οι απαγωγείς, αλλά κάναμε αναλύσεις και των τηλεφωνημάτων. Και βγάζαμε συμπεράσματα. Υπήρχε υπόθεση που είχαν στείλει μια επιστολή μια σελίδα, την αναλύσαμε και ουσιαστικά καθίσαμε βέβαια 2 διαπραγματευτές και 2 ψυχολόγοι και την αναλύσαμε λέξη προς λέξη και ουσιαστικά κατά 99% επαληθεύτηκε αφού τέλειωσε η υπόθεση στα όσα είχαμε αναλύσει. Ναι. Αυτό μπορεί να το χρησιμοποιήσει κάποιος γενικά σε μια επιχείρηση? Δηλαδή μπορεί να το μάθει κάποιος να εκπαιδευτεί σε ένα σεμινάριο? Μαθαίνεται. Είναι κάτι που μαθαίνεται. Τα πάντα μαθαίνονται. Το θέμα είναι να καταλάβει όλος ότι έχει ανάγκη να το μάθει. Ναι. Πάντα. Με τη γνώση υπάρχει το πρόβλημα ότι τα ξέρουμε όλα. Το ζητούμενο είναι να κατανοήσουμε κάποια στιγμή ότι χρειάζεται να μάθουμε πράγματα. Να ανοίξουμε τις κεραίες μας λίγο. Να ανοίξουμε τις κεραίες, να κερδίσουμε τη ζωή μας, λέω εγώ. Γιατί το να μην ξέρεις και να πηγαίνεις έτσι διαισθητικά, χαραμίζεις χρόνο από τη ζωή σου, δεν της δίνεις ποιότητα και δεν έχεις και χαρά. Να το πάμε λίγο διαφορετικά, να σου πω το εξής, μιας και μιλάμε για επικοινωνία. Η επικοινωνία, η οποία δεν δίνει χαρά στον άνθρωπο, είναι προβληματική. Σκέψου ότι τα παιδιά,
Όλοι μας εμείς όταν ήμασταν βρέφη, νήπια, δεν ξεκινήσαμε να λέμε λέξεις. Τι κάναμε? Βγάζαμε ήχους και ταυτόχρονα γελάγαμε με αυτό. Ακούγαμε τους άλλους δίπλα μας και γελάγαμε. Άρα λοιπόν η επικοινωνία πρέπει να δίνει χαρά. Πρέπει να μας αφήνει μια γλυκιά γεύση όταν τελειώνει. Αν δεν μας αφήνει γλυκιά γεύση, είναι προβληματική. Έχεις απόλυτο δίκιο. Και είναι αυτό που λες, ότι επικοινωνώντας καλά είμαι κοντά στη χαρά. Ακριβώς. Και δεν είσαι μόνο εσύ. Και στη ζωή. Δίνεις και στον άλλον χαρά. Ακόμα και να μην ξέρει ο άλλος, νιώθει υπέροχα. Γιατί του δημιουργούνται θετικά συναισθήματα από αυτή την επικοινωνία. Ποια θα έλεγες ότι είναι τα βασικότερα εμπόδια κατά την επικοινωνία των ανθρώπων? Που εμποδίζουν, δηλαδή δεν τη φτάνουν σε αυτή τη χαρά, δηλαδή τη σταματάνε, την κόβουν. Πρώτο και μεγάλο εμπόδιο στην επικοινωνία είναι αυτό που τη διευκολύνει. Είναι η γλώσσα. Είναι οι λέξεις. Έχουμε λέξεις, χρησιμοποιούμε περιορισμένο λεξιλόγιο, πάρα πολύ, γιατί είμαστε οι άνθρωποι οι οποίοι έχουμε την πιο πλούσια γλώσσα στον κόσμο. Ξέρουμε ελάχιστες λέξεις. Έχουμε καταντήσει την ελληνική γλώσσα να έχει μία λέξη πολλαπλές σημασίες όπως και στην αγγλική. Άρα λοιπόν ο καθένας δίνει τη δική του νοηματοδότηση στη λέξη που ακούει και αυτό είναι ένα εμπόδιο. Πολύ σοβαρό. Το δεύτερο εμπόδιο στην επικοινωνία είναι ότι χρησιμοποιούμε άκρα για να περιγράψουμε καταστάσεις. Άσπρο, μαύρο, καλό, κακό. Ενώ ενδιάμεσα υπάρχει ένα τεράστιο φάσμα το οποίο μένει αχρησιμοποιητό. Και έχουμε ακούσει όλοι οι εκφράσεις για κατηγορίες, για επαγγελματικές κατηγορίες που αναφερόμαστε και ίσως έχουμε αναφερθεί και εμείς στις συζητήσεις μας. Εντάξει, όλοι εσείς οι τάδε είστε αυτό. Υπάρχει το αντίστοιχο για τους άντρες ή τις γυναίκες βέβαια, το ξέρουμε. Το τρίτο στοιχείο είναι η στασιμότητα. Η επικοινωνία είναι μια ρευστή διαδικασία, δυναμική, διαρκώς εξελισσόμενη. Εάν λοιπόν μια επικοινωνία δεν χαρακτηρίζεται από αυτό το χαρακτηριστικό, είναι προβληματική. Είναι αυτό που υπάρχει σε αυτή την υπέροχη ελληνική ταινία «Αυτά». Λοιπόν... Ως εδώ. Ναι. Και παραμένουμε σιωπηλοί. Αυτά είναι προβλήματα στην επικοινωνία. Άρα όμως... Και υπάρχουν κι άλλα βέβαια, αλλά είναι, σας είπα, 3 έτσι πολύ σημαντικά. Για να φτάσει κάποιος να πει όμως αυτά, τι σημαίνει, τι έχει προηγηθεί, τι θα μπορούσε μάλλον. Σημαίνει ότι δεν έχει προηγηθεί απολύτως τίποτα, υπάρχει σιωπή. Κάτι δεν δόθηκε δεν έχει την δυνατότητα, τη δεξιότητα από αυτά που ακούγονται να συνεχίσει να κάνει τον άλλον να μιλάει. Γιατί στην επικοινωνία δεν πρέπει να μιλάμε εμείς. Ο καθένας από εμάς δεν πρέπει να μιλάει. Πρέπει να κάνει τον άλλον να μιλάει. Γιατί το λέω αυτό? Το λέω γιατί όταν μιλάω εγώ, λέω πράγματα όπως και αυτή τη στιγμή που ξέρω ήδη. Ναι. Όταν επικοινωνώ όμως με τον άλλον, θέλω να μάθω πράγματα που δεν τα ξέρω. Και ποιος θα μου τα πει? Ο απέναντι. Άρα λοιπόν πρέπει να τον κάνω να μιλάει. Πρέπει να έχω την τέχνη, να κατέχω την τέχνη του να κάνω τον άλλον να μιλάει και να το ευχαριστιέται κιόλας. Εντάξει, δεν είναι μόνο να μιλάει, να είναι και ευχαρίστησή του να μιλάει. Να θέλει να μου τα πει. Ναι, να νιώθει την ανάγκη να μου τα πει, να του δημιουργήσω μια τέτοια συναισθηματική κατάσταση που να νιώθει όμορφα. Και επειδή το έχω κάνει εσκεμμένα με έναν άνθρωπο που τον γνώριζα για πρώτη φορά και ενώ μιλούσαμε για αρκετή ώρα, γύρισε και μου είπε «Αντρέα, είσαι φοβερός συνομιλητής», και εγώ δεν είχα μιλήσει σχεδόν καθόλου. Ήταν ένα σοκ για μένα. Ήθελα να γελάσω τότε, αλλά ήμουνα ευγενής, γιατί πρόκειται και για κυρία κιόλας, τη γυναίκα ενός φίλου που την γνώριζα για πρώτη φορά. Αυτό είναι η επικοινωνία. Δηλαδή, θέλεις να μάθεις κάτι. Το βάζω σε σχέση με τη διαπραγμάτευση. Από ποιον θα τα μάθεις? Υπάρχουν πράγματα που μπορείς να τα μάθεις αναζητώντας τα, αλλά υπάρχουν και πράγματα που μόνο ο απέναντί σου μπορεί να στα πει, αυτός που κάθεται δίπλα σου, να σου το πω. Στη διαπραγμάτευση ισχύουν πάλι τα ίδια εμπόδια, αυτά περίπου που είπαμε. Ακριβώς. Άρα σταματάει πάλι η διαπραγμάτευση γιατί δεν έχω μεταφέρει το μήνυμα, γιατί δεν έχω μιλήσει κατάλληλα. Ακριβώς. Και γιατί δεν έχω αυτή τη ροή.
Δηλαδή δεν κάνω τον άλλον να θέλει να μιλήσει. Ακριβώς. Ώστε να γιατί δεν έχω δημιουργήσει αυτό το καλό περιβάλλον που ο άλλος θέλει να είναι εδώ. Αν σκεφτούμε τι είναι η διαπραγμάτευση, θα δούμε ότι το να συγκρούεσαι με τον άλλον είναι απλά ηλιθιότητα. Γιατί διαπραγματεύεσαι με κάποιον? Διαπραγματεύεσαι είτε γιατί υπάρχει ένα πρόβλημα που πρέπει να λύσεις, είτε για να δημιουργήσεις κάτι καινούριο. Σωστά? Ποιος ο λόγος να συγκρούομαι με τον άλλον? Η σύγκρουση όμως είναι επικοινωνία. Μας λέει πράγματα. Μας λέει. Τι μας λέει? Μας λέει ότι πρέπει να αλλάξουμε τον τρόπο που αντιμετωπίζουμε τις καταστάσεις. Τα γεγονότα μάλλον. Εμείς ή οι άλλοι? Δεν με ενδιαφέρει τι θα κάνει ο άλλος, με ενδιαφέρει τι θα κάνω εγώ για να δημιουργήσω, να σου το πω έτσι, το δικό μου γήπεδο. Πού μας αρέσει να παίζουν μπάλα οι ομάδες μας? Το λέω έτσι, στο γήπεδό τους, στην έδρα τους. Άρα λοιπόν, πού θα παίξω μπάλα? Αν έχω έναν τύπο, έναν άνθρωπο, ο οποίος ξέρω ότι παίζει σκληρά, ότι σε προσβάλλει, ότι προσπαθεί να σου δημιουργήσει ενοχές, ότι μπορεί να προσπαθεί να σου εξωθήσει τα συναισθήματα σε ακραίες καταστάσεις, θα μπω στο δικό του γήπεδο που ξέρει να παίζει καλά, ή θα τον φέρω στο δικό μου γήπεδο που δεν ξέρει αυτός να παίζει καλά? Θα πρέπει να τον φέρω στο δικό μου γήπεδο. Πώς θα τον φέρω στο δικό μου γήπεδο? Πώς? Μέσω της επικοινωνίας. Δεν πρόκειται να τον πιάσω και να τον βαράω κάτω. Άρα λοιπόν πρέπει να ξέρω πολύ καλά την τέχνη της επικοινωνίας. Η διαπραγμάτευση είναι επικοινωνία. Μάλλον να το πω πολύ πιο σωστά. Η επικοινωνία είναι το εργαλείο της διαπραγμάτευσης. Δεν υπάρχει διαπραγμάτευση χωρίς επικοινωνία. Όμως υπάρχει επικοινωνία χωρίς διαπραγμάτευση. Αν και γι' αυτό έχω ένσταση. Γιατί πάντα η επικοινωνία, όπως είχε πει ένας μεγάλος γκουρού του μάρκετινγκ, είναι προπαγάνδα. Που σημαίνει ότι ο πομπός θέλει να περάσει ένα μήνυμα στον δέκτη. Ακόμα και για πολύ ελαφρού ενδιαφέροντος θέματα που συζητάμε στον καφέ, είτε αυτά απασχολούν ποδόσφαιρο, είτε κοινωνικά γεγονότα που συμβαίνουν, που γράφονται στα περιοδικά που σχολιάζουν τα πάντα και τους πάντες. Τι προσπαθούμε να κάνουμε? Προσπαθούμε να πείσουμε τον άλλον ότι αυτό που έχουμε διαβάσει εμείς είναι το σωστό. Η σκέψη η δική μας είναι η σωστή. Αυτό δεν κάνουμε πάντα. Ναι. Και στις πιο ελαφρές συζητήσεις. Ναι. Όμως... Τι σημαίνει? Δεν είναι προπαγάνδα? Δεν θέλουμε να περάσουμε ένα μήνυμα? Δεν ακούμε. Και τι έχει να μας πει όλοι συνήθως? Λέμε αυτό το δικό μας σενάριο. Τώρα με βάζεις σε άλλα επίπεδα. Πολύ ωραία. Μου το γύρισες πολύ όμορφα. Δεν ακούμε. Εγώ δεν θα λέω δεν ακούμε, γιατί η ακοή είναι μια αίσθηση. Την ακοή την έχουμε όλοι. Θα πει κάποιος, συγγνώμη, γιατί δεν ακούω? Μια χαρά ακούω. Τα αυτιά μου δεν έχουν πρόβλημα. Αυτό που δεν ξέρουμε είναι την τέχνη της ακρόασης. Μεγάλη διαφορά. Όλοι ακούμε. Ελάχιστοι ακροαζόμαστε. Ακρόαση τι σημαίνει? Κατανόηση. Να βγάζω νόημα από αυτά που ακούω, αλλά ταυτόχρονα να ακούω και αυτά που δεν λέγονται. Αυτά που δεν λέγονται πώς μπορώ να τα ακούσω? Μέσα από την παραγλώσσα, δηλαδή τον τονισμό, την ένταση και από τη γλώσσα του σώματος. Είναι ένα άλλο επίπεδο επικοινωνίας. Η γλώσσα του σώματος σε τι ποσοστό ισχύει? Δηλαδή, πες ότι την ξέρω εγώ, την έχω μάθει. Σε τι ποσοστό είναι όντως έγκυρη? Δηλαδή βλέπεις αυτή τη γλώσσα σώματος και έχεις βγάλει ένα συμπέρασμα σε τι ποσοστό? Ωραία. Είναι λίγο... Θα το απαντήσω λίγο διευρυμένα, γιατί έτσι στενά δεν θα δώσω σωστή απάντηση. Πρώτα απ' όλα, να πούμε ότι η γλώσσα του σώματος δεν λέει ποτέ ψέματα. Είναι η αληθινή γλώσσα, γιατί ενεργοποιείται ένα σημείο του εγκεφάλου το οποίο αντιδρά ακαριέα στα ερεθίσματα. Έρχεται, θα το πω έτσι χαριτολογώντας, από την εποχή των παγετώνων. Είναι ο παλιός εγκέφαλος. Το λέω πολύ απλοϊκά, όχι απλά, απλοϊκά, χαζά το λέω τώρα. Και λέει πάντα την αλήθεια, γιατί αντιδρά ακαριέα σε οποιοδήποτε ερέθισμα. Δεύτερον, θα πρέπει να μαθαίνουμε, να έχουμε μάθει να εξηγούμε τη γλώσσα του σώματος στο πλαίσιο που αυτή εμφανίζεται. Δηλαδή, δεν μπορούμε να πάρουμε μία κίνηση σήμερα και να την εξετάσουμε μετά σε ένα πλαίσιο μετά από 10 μέρες. Πρέπει να την εξετάσουμε μέσα στο συγκεκριμένο πλαίσιο. Και μία κίνηση από μόνη της δεν λέει κάτι εάν
δεν την εξετάσουμε μέσα σε μια δέσμη κινήσεων. Είναι δηλαδή κάτι σαν τις λέξεις με τις προτάσεις. Όχι σαν, είναι όντως. Είναι οι λέξεις με τις προτάσεις. Η κίνηση είναι η λέξη. Η δέσμη κινήσεων είναι η πρόταση. Μία λέξη ξεκάρφωτη δεν μας λέει κάτι. Μία πρόταση όμως βγάζει μεγάλα νοήματα. Άρα λοιπόν δεν πρέπει να παίρνουμε μία κίνηση, πρέπει να παίρνουμε μία δέσμη κινήσεων. Δηλαδή να κάνουμε προτάσεις από τις κινήσεις για να βγάζουμε συμπεράσματα. Και άρα το σύνολο αυτής της κίνησης, μέσα από τη γλώσσα του σώματος, μέσα στο πλαίσιο αυτό που ερμηνεύουμε, μπορεί να μας οδηγήσει σε ένα ασφαλές συμπέρασμα. Ναι. Ναι. Και θα πω το εξής. Όταν υπάρχει αντίθεση από αυτό που λέει το στόμα με αυτό που λέει το σώμα, εμείς πιστεύουμε πάντα το σώμα. Οι άνθρωποι γενικότερα πιστεύουμε πάντα το σώμα. Άρα η γλώσσα του σώματος μπορούμε να την αποκωδικοποιούμε και να βλέπουμε αν συνάδει με αυτά που λέει ο άλλος. Θέλεις λίγο να μας πεις ένα παράδειγμα μέσα σε μια διαπραγμάτευση? Τι είναι αυτό που είναι καλό να παρατηρώ εγώ στη γλώσσα του σώματος του άλλου που έχω απέναντί μου, ώστε να κατανοήσω τα μηνύματα που πραγματικά θέλει να μου περάσει, χωρίς να ακούω αυτά που μου λέει, που μπορεί να είναι διαφορετικά? Όχι, πρέπει να ακούς αυτά που σου λέει και να δεις αν το σώμα του ανταποκρίνεται, υποστηρίζει αυτά που λέει ή κάνει άλλα πράγματα. Συνήθως αυτό το οποίο παρατηρούμε είναι το πρόσωπο. Το πρόσωπο όμως είναι και αρκετά ελεγχόμενο. Όσο πιο κοντά στον εγκέφαλο βρίσκεται ένα σημείο του σώματός μας, τόσο πιο πολύ ελέγχεται. Ακόμα και ένα πολύ ελεγχόμενο πρόσωπο θα μας δώσει σημάδια. Είναι οι μικροεκφράσεις, όπως λέγονται, οι οποίες είναι ανεπαίσθητες κινήσεις του προσώπου, των μειών του προσώπου. Υπάρχουν χιλιάδες μυς στο πρόσωπο, δεν μπορούμε να τους ελέγξουμε όλους, οι οποίες όμως το χρονικό διάστημα που εμφανίζονται είναι μερικά δέκατα του δευτερολέπτου. Αυτό τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να είσαι εστιασμένος και να έχεις τεράστια προσοχή. Γι' αυτό και όσοι πάνε να κάνουν σοβαρές διαπραγματεύσεις και τους ενδιαφέρουν οι σωματικές αντιδράσεις του άλλου, δεν ασχολούνται αυτοί που διαπραγματεύονται, ασχολούνται κάποιοι οι οποίοι είναι αποκλειστικά για να κάνουν αυτή τη δουλειά. Όσο λοιπόν πιο κοντά είναι στον εγκέφαλο ένα μέρος του σώματος, τόσο πιο εύκολα ελέγχεται. Αυτά τα οποία δύσκολα ελέγχονται και μας λένε πολλά πράγματα είναι τα πόδια μας. Γι' αυτό και όταν πηγαίνουμε σε συνεντεύξεις, συνήθως εμείς που δίνουμε τη συνέντευξη είμαστε σχεδόν ορατοί σε αυτόν που παίρνει τη συνέντευξη. Ώστε να παρατηρήσει κάποιος και το σώμα και τα πόδια. Και τα πόδια. Άρα λοιπόν μαθαίνεται η διαπραγμάτευση. Είναι τέχνη. Είναι τέχνη. Είναι τέχνη διαπραγμάτευση, δεν είναι επιστήμη. Ενσωματώνει πολλά πράγματα από πάρα πολλές επιστήμες. Θα δούμε πάρα πολλές θεωρίες που έχουν εφαρμογές από άλλες επιστήμες, όπως ψυχολογία, θεωρία παιγνίων και πολλά ακόμα. Αλλά δεν είναι επιστήμη. Είναι τέχνη. Όπως τέχνη είναι και η επικοινωνία. Η επικοινωνία, ακριβώς. Άρα είναι ένα μείγμα πραγμάτων, γνώσεων, εμπειριών που καλούμαστε να τις φέρουμε στο τραπέζι. Από τη γνώση που έχω πλέον σε σχέση με τη διαπραγμάτευση, η διαπραγμάτευση ενσωματώνει σχεδόν τα πάντα. Τα πάντα. Από πάρα πολλές επιστήμες. Τις οποίες ναι, τις φέρνεις εκεί στο τραπέζι και τις εφαρμόζεις. Όσο περισσότερα ξέρεις, τόσο καλύτερα. Είναι σαν τον τεχνίτη. Και όσο περισσότερο τις δουλεύεις, τόσο καλύτερος γίνεσαι. Υπάρχουν δύσκολες διαπραγματεύσεις? Υπάρχουν δύσκολες διαπραγματεύσεις. Τι θα πει είναι δύσκολη διαπραγμάτευση και τι μπορώ να κάνω για να την αντιμετωπίσω, τη δυσκολία αυτή που προκύπτει? Δύσκολες διαπραγματεύσεις γίνονται όταν εμπλέκονται συναισθήματα. Η αποστασιοποίηση από τα συναισθήματά μας είναι ένα από τα σημαντικότερα πράγματα προκειμένου να κάνουμε καλές διαπραγματεύσεις. Σε εμπορικές διαπραγματεύσεις μπορεί να μας προκαλέσει ο άλλος, να μας κάνει προσωπικές επιθέσεις. Αυτό μπορούμε να το εξουδετερώσουμε αναλογιζόμενοι ότι όποιος και να ήταν στη θέση μου θα έκανε ακριβώς το ίδιο πράγμα, να το αποκαλύψουμε αυτό το οποίο κάνει. Όμως όταν κάνουμε διαπραγματεύσεις που έτσι κι αλλιώς τις κάνουμε, μέσα σε περιβάλλοντα οικογενειακά, εκεί τα πράγματα δυσκολεύουν. Έχω
δεχτεί πολλές ερωτήσεις. Τι κάνουμε με τα παιδιά μας? Και τους λέω, κάνετε το σωστό. Το σωστό είναι, βγάζετε απ' έξω τα συναισθήματα και κάνετε το λογικό. Και το λογικό είναι να βάζετε όρια. Το όριο είναι ένα από τα στοιχεία του σκληρού πυρήνα της διαπραγμάτευσης. Βλέπετε ότι όλα συνδέονται μεταξύ τους. Σας είπα πριν, ενσωματώνει πάρα πολλά πράγματα. Μα λέει, θα το στεναχωρήσω το παιδί μου. Όχι, το παιδί σου δεν θα το στεναχωρήσεις. Απλά θα του δείξεις πόσο το αγαπάς και ότι φροντίζει να παίρνει το καλύτερο, να μαθαίνει κιόλας. Το να δίνουμε τα πάντα στα παιδιά δεν είναι αγάπη. Αγάπη είναι να μαθαίνουμε στα παιδιά ότι υπάρχουν όρια και να τα κάνουμε δυνατά στη ζωή τους. Αυτές είναι οι δύσκολες διαπραγματεύσεις, όταν εμπλέκονται συναισθήματα στα προσωπικά θέματα πολλές φορές. Άρα λοιπόν τώρα υπάρχει διαχωρισμός από ό,τι καταλαβαίνω, δηλαδή είναι άλλη διαπραγμάτευση στα επαγγελματικά, άλλη διαπραγμάτευση στα οικογενειακά, άλλη διαπραγμάτευση στα φιλικά. Όχι, οι κανόνες είναι οι ίδιοι, οι τεχνικές είναι ακριβώς οι ίδιες, δεν μεταφράζουν. Να ψάξουμε τα βιβλία λίγο, να πάμε βιβλιογραφικά. Έχουν γραφτεί πάρα πολλά. Το λέω για να το διευκρινίσουμε, δηλαδή να καταλάβουμε ότι είναι ίδια η φύση της διαπραγμάτευσης. Θα απαντήσω, ακριβώς. Θα απαντήσω. Έχουν γραφτεί, έχει πέσει τόνι μελάνι σχετικά με τη διαπραγμάτευση. Δεν υπάρχει κάποιο βιβλίο που λέει, ξέρεις κάτι, αυτά ισχύουν για την οικογενειακή διαπραγμάτευση, αυτά ισχύουν για τα επαγγελματικά. Λέει, η διαπραγμάτευση διέπεται από αυτούς τους κανόνες. Η επικοινωνία διέπεται από αυτούς τους κανόνες. Αυτούς τους κανόνες τους παίρνουμε και τους εφαρμόζουμε κατά αντιστοιχεία στις περιπτώσεις που έχουμε. Επειδή έχουμε να κάνουμε με τον άνθρωπο σε όλες αυτές τις περιπτώσεις. Ο άνθρωπος είναι το αντικείμενο. Το υποκείμενο της διαπραγμάτευσης. Ο οποίος άνθρωπος διέπεται από τη λογική, τα συναισθήματα, ακριβώς, την παρούσα κατάσταση, ακριβώς, την ψυχολογία της δεδομένης στιγμής και πολλά άλλα. Όταν λοιπόν το ζητούμενο είναι πάντα ο άνθρωπος, παντού στον πλανήτη υπάρχουν άνθρωποι. Δεν αλλάζουν τα συναισθήματα. Παραμένουν ίδια. Άρα λοιπόν, τι έχουμε να αντιμετωπίσουμε? Τον άνθρωπο. Ίδιες οι τεχνικές παντού. Όπου και να είναι, ανθρώπους αντιμετωπίζουμε. Απλά θα το εφαρμόσουμε με λίγο διαφορετικό τρόπο. Τους προσαρμόσουμε πάνω στις καταστάσεις. Οι τεχνικές παραμένουν ίδιες. Ποιοι παράγοντες μπορεί να επηρεάσουν την έκβαση μιας διαπραγμάτευσης? Τι μπορεί να συμβεί δηλαδή και να πάει στραβά ή καλά? Θα το πω πολύ απλά. Με μία λάθος λέξη. Όπως έλεγε... Είναι ικανή δηλαδή μία λάθος λέξη να στρίψει το καράβι και να το ρίξει? Θα πω τη ρίση του Αντρέ Μπρετόν. Μία λέξη και όλα σώζονται, μία λέξη και όλα χάνονται. Ναι, μία λάθος λέξη που θα ερμηνευτεί με λάθος τρόπο από την άλλη πλευρά μπορεί να τεινάξει τα πάντα στον αέρα. Και να πεις τέρμα, σηκώνομαι να φύγω, να χτυπήσεις το τραπέζι. Δεν ξέρω τι θα κάνει. Λέω. Ναι. Και να πει φτάνει. Ναι. Να δούμε λίγο τη ζωή μας. Πόσες φορές εκεί που όλα πηγαίνουν καλά σε μια συζήτηση ερμηνεύουμε μία λέξη που μας είπε ο άλλος και γινόμαστε πύραυλοι. Έξαλλοι. Πολλές. Μη μετρήσουμε, άστο. Αυτό ακριβώς. Γιατί το λέω, Χριστίνα? Το λέω για τον εξής λόγο. Η ζωή μας όλη είναι μία διαπραγμάτευση. Με ή χωρίς σοβαρά αποτελέσματα. Καθημερινά, 24 ώρες το 24ωρο διαπραγματευόμαστε. Απλά δεν το έχουμε συνειδητοποιήσει. Και για αυτή τη διαπραγμάτευση ισχύουν ακριβώς οι ίδιοι κανόνες. Οι ίδιες τεχνικές. Εδώ έχουμε να κάνουμε επιλογές λοιπόν. Θα διαπραγματευόμαστε χωρίς να γνωρίζουμε ή θα διαπραγματευόμαστε με γνώση? Χωρίς γνώση ή με γνώση? Αυτό είναι επιλογή. Και όπως πολύ καλά ξέρουμε, όλοι μας είμαστε το αποτέλεσμα των επιλογών μας. Μπαίνω στο τραπέζι λοιπόν εγώ. Για να πούμε λίγο έτσι απλά, με απλά λόγια, πώς διαπραγματευόμαστε. Αυτές οι τεχνικές που λες. Πρώτα απ' όλα, δεν μπαίνουμε στο τραπέζι. Μιλάμε με τους ανθρώπους πριν μπούμε στο τραπέζι. Σημαντικό. Λέμε ένα γεια. Χαιρετιόμαστε. Μπορεί να είναι λεκτικός ο χαιρετισμός, μπορεί να είναι και σωματικός ο χαιρετισμός. Πώς θα τον κάνουμε? Ποιος είναι ο καλύτερος? Η σωματική επαφή πάντα σε φέρνει πιο κοντά. Όταν λοιπόν έχεις έρθει κοντά με έναν άνθρωπο,
συγκρούεσαι και πιο δύσκολα. Για σκέψου το λίγο. Σωστό. Ακόμα και όταν νιώσεις ότι έχεις κοινά πράγματα με αυτόν, πάλι νιώθεις οικείος. Πολύ απλά έχετε τον ίδιο φίλο, τον ίδιο γνωστό. Έχετε έναν κοινό γνωστό. Δεν έρχεσαι κοντά όταν ένας άνθρωπος σου πει «Χριστίνα, προχθές μου είπε ο Γιώργος ότι σε γνωρίζει. Είναι πολύ καλός μου φίλος». Δεν έρχεσαι κοντά. Έρχεσαι, αλλά είναι κριτήριο για να κλείσει μια συμφωνία. Όχι, αλλά είναι κριτήριο, είναι κάτι το οποίο επηρεάζει τη διαδικασία. Αν είσαι δηλαδή κοντά, ακριβώς, μπορεί να παίξει ρόλο. Αυτό μας λες τώρα. Είσαι πιο φιλικός, δεν είσαι συγκρουσιακός. Το γεγονός ότι, γι' αυτό λέμε στη διαπραγμάτευση, ότι πριν πας πρέπει να γνωρίζεις τα πάντα για τους ανθρώπους με τους οποίους θα συνομιλήσεις. Και όταν λέμε τα πάντα, εννοούμε τα πάντα. Τα πάντα. Γιατί μπορεί ξαφνικά να βρεθείτε και συγγενείς. Το λέω σε ένα περιβάλλον που συνήθως οι συγγενείς μεταξύ τους δεν γνωρίζονται. Άρα γνωρίζω και τα πάντα. Μπαίνω και φιλικά. Μπράβο. Λέω και τις κατάλληλες λέξεις. Είμαι και χαμογελαστός, χαμογελαστή. Αλλά δεν συμφωνούμε. Τώρα θα σου έκανα την ερώτηση, αλλά εδώ μιλάω εγώ. Ποιες είναι οι κατάλληλες λέξεις? Ναι, σίγουρα. Λέμε, είμαστε φιλικοί, είμαστε ευγενικοί, ρωτάμε, συζητάμε, έτσι, θετικό το κλίμα, όπως λες, όχι συγκρουσιακό. Αν υπάρχουν κατάλληλες λέξεις, πες τις μας, θέλουμε να τις μάθουμε. Φαντάζομαι πολλοί θα θέλαν τώρα να ρωτήσουν, οπότε πες τις μας. Κοίταξε, ένα καλό πράγμα είναι να προειδεάζεις το αποτέλεσμα. Δηλαδή, δημιουργώ και το λες. Αυτό λες, που θα ήθελα. Ακριβώς. Λες, είμαι βέβαιος ότι σήμερα θα καταλήξουμε σε ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Αυτό ήδη λειτουργεί σε ψυχολογικό επίπεδο. Λειτουργεί στο υποσυνείδητο. Θετικές λέξεις, θετικά συναισθήματα, θετικές πράξεις, θετικές συμπεριφορές. Αυτά τα δημιουργούμε. Ωραία. Τα δημιουργούμε. Αλλά εγώ δεν συμφωνώ με αυτό που θέλεις εσύ να πετύχεις. Θα το δούμε στην πορεία. Θα παίξει ρόλο αυτό? Δηλαδή, ενώ φυσικά πόσο, και θα παίξει ρόλο. Όλα αυτά γίνονται, υπάρχουν όλα αυτά που λες, αλλά τελικά εγώ δεν συμφωνώ με αυτό, γιατί καταλαβαίνω ότι αυτό δεν με συμφέρει, ας πούμε, να το κάνω. Για ποιο λόγο δεν σε συμφέρει? Δεν ξέρω τώρα, γιατί αυτό που μου προτείνεις, ξέρω εγώ, δεν μ' αρέσει τόσο πολύ. Ωραία. Αναπτύσσουμε τις θέσεις μας. Ναι. Για ποιο λόγο? Και πριν απ' όλα πρέπει να ακούμε τι μας λέει ο άλλος. Γιατί εκεί βρίσκεται η λύση. Τι μας λέγανε οι μαθηματικοί στο σχολείο? Η λύση του προβλήματος βρίσκεται στην εκφώνηση. Σωστά? Άρα λοιπόν εδώ έχουμε κάτι που θέλουμε να λύσουμε και ο καθένας έχει το δικό του πρόβλημα. Η λύση του που βρίσκεται στην εκφώνηση του άλλου. Τα δικά μας δεδομένα, σου είπα και πάλι, τα ξέρουμε. Άρα θέλουμε να ακούσουμε τον άλλον, να τον ακροαστούμε, να καταλάβουμε τις ανάγκες του. Άρα πρέπει πρώτον να τον αφήσουμε να μιλήσει εάν θέλει να μιλήσει. Έχει τη διάθεση να μιλήσει. Ναι. Δεύτερον, με τον τρόπο που επικοινωνούμε να του τη δημιουργήσουμε την ανάγκη να μιλήσει. Για να μάθουμε. Γιατί τελικά άμα μάθουμε, αυτό το οποίο φαίνεται μεγάλο μπορεί να μην είναι τόσο μεγάλο και τόσο δύσκολο. Οι άνθρωποι δεν επικοινωνούμε. Οι άνθρωποι μιλάμε και επιχειρηματολογούμε. Για να φτάσεις όμως στη διαδικασία της επιχειρηματολογίας, στη διαπραγμάτευση, πρέπει να έχεις ακούσει τον άλλον. Πρέπει να ξέρεις τα θέλω του και να δεις πώς θα τα συνδυάσεις με τα δικά σου θέλω. Και πρέπει να τον ακούσεις, γιατί έτσι θα τον υποχρεώσεις και εκείνον να ακούσει εσένα. Εάν προσπαθείς να πας να του μιλήσεις ενώ δεν του έχεις δώσει το δικαίωμα να ακουστεί, για ποιο λόγο να σε ακούσει μετά? Ναι. Ξέρεις τώρα, επειδή το περιέγραψες πολύ ωραία, νομίζω απόλυτα κατανοητό, θα ήθελα, αν θέλεις, να μοιραστείς μαζί μας μια αποτελεσματική διαπραγμάτευση που ήσουν παρόν. Θα σου πω μια ιστορία με το γιο μου και την κόρη μου.
Τη λέω πάντα. Λοιπόν, ο γιος μου με την κόρη μου έχουν 8 χρόνια διαφορά. Παλαιότερα δεν είχαμε την πολυτέλεια των πολλών υπολογιστών στο σπίτι. Υπήρχε ένας υπολογιστής με κίνηση τεράστια στις οθόνες και αυτόν βέβαια τον είχε ο γιος ως μεγαλύτερος στο δωμάτιό του. Η κόρη μου πάντα ήθελε να πηγαίνει εκεί να παίζει. Ο γιος μου όμως της το απαγόρευε και ήταν μονίμως μια κατάσταση πολύ συγκρουσιακή. Η μικρή παραπονιότανε, ο γιος μου ήταν κάθετος, μη μου πειράξει κανείς τον υπολογιστή. Επειδή η κόρη μου με άκουγε πάντα, όταν μου παραπονέθηκε κάποια στιγμή, λοιπόν, της λέω: ωραία, θέλεις να σου δώσει ο Δημήτρης τον υπολογιστή? Μου λέει: ναι, ωραία. Θα κάνεις ό,τι σου πω. Θα μου υποσχεθείς ότι θα το κάνεις. Μέχρι στιγμής, ό,τι εδώ είναι η διαπραγμάτευση. Μέχρι στιγμής, ό,τι σου έχω πει και το έχεις κάνει, έχει βγει? Μου λέει: ναι, ωραία. Μπορείς να μου υποσχεθείς ότι θα το κάνεις και αυτό που θα σου πω? Μου λέει: το υπόσχομαι. Άρα βλέπεις ότι και εδώ το διαπραγματεύτηκα, απαρατή ανακάλεσα ότι ό,τι της είχα πει της έβγαινε. Μιλάμε σε μικρή ηλικία τώρα. Της λέω: για σένα στο σπίτι δεν υπάρχει υπολογιστής. Μα μου λέει: είναι στο δωμάτιο του Δημήτρη. Για σένα δεν υπάρχει. Δεν τον ξαναζητάς, δεν ζητάς κάτι που δεν υπάρχει στο σπίτι. Απλά της λέω: όταν θα στον δώσει, πάρε με ένα τηλέφωνο να μου το πεις εκείνη την ώρα. Εντάξει, πέρασε ο καιρός. Δεν ξέρω πόσος καιρός είχε περάσει. Είχαν περάσει πάρα πολλές μέρες. Μπορεί να έχει φτάσει και μήνες. Και κάποια στιγμή χτυπάει το τηλέφωνο. Εγώ βλέπω την κόρη μου. Χαζομπαμπάς τελείωσε. Έλα, αγάπη μου. Μου λέει: μπαμπά, ο Δημήτρης μου έδωσε τον υπολογιστή. Λέω: για περιέγραψέ μου τι συνέβη. Να, μου λέει, έφευγε και χτύπησε το κουδούνι. Είχε ξεχάσει τη ζακέτα του και την κατέβασα με τις σκάλες. Και την ώρα, μου λέει, που ανέβαινα στις σκάλες και είχα πάρει την πρώτη στροφή, γύρισε και μου είπε: α, κοίταξε, και αν θέλεις τον υπολογιστή, πήγαινε μέσα στο δωμάτιο είναι. Από τότε δεν ξαναδημιουργήθηκε κανένα θέμα με τον υπολογιστή. Ποιος αποφάσισε να πάρει τον υπολογιστή είναι το ερώτημα. Αυτός που φαίνεται είναι ο γιος μου. Αυτή που αποφάσισε να πάρει τον υπολογιστή είναι η κόρη μου, η οποία του δημιούργησε την πεποίθηση ότι πήρε μία απόφαση που ήταν δικιά του, ενώ στην πραγματικότητα ήταν απόφαση της αδερφής του. Και αυτό είναι η διαπραγμάτευση, η τέχνη να κάνεις τον άλλον να κάνει αυτό που θέλεις εσύ, πιστεύοντας ότι είναι δική του απόφαση. Εντάξει. Για ποιο λόγο έγινε αυτό? Όσο η μικρή η αδερφή του ζητούσε τον υπολογιστή, η άρνηση του αδερφού του έδινε δύναμη. Για να τα συνδέσουμε λίγο με τα πριν. Ναι. Του έδινε δύναμη. Όταν σταμάτησε να το ζητάει, ναι, αυτός ένιωσε αδύναμος. Ναι. Οπότε η δύναμή του τώρα πώς μπορούσε να εκφραστεί? Μόνο μέσω της μεγαλοψυχίας του. Και αν θέλεις τον υπολογιστή, πήγαινε μέσα στο δωμάτιό μου. Ξανααπέκτησε δύναμη. Αλλά είχε κάνει αυτό που είχε αποφασίσει η αδερφή του. Ναι, εξαιρετικό. Χωρίς να πεις εσύ σε κάποιον δώσ' τον καν. Τίποτα. Εγώ τους είπα απλά. Δεν θα ξαναπείς τίποτα. Τελείωσε, δεν υπάρχει για σένα. Εντάξει. Ναι. Έτσι δουλεύει η διαπραγμάτευση. Άστο δηλαδή να το δώσει ο άλλος. Κάν τον άλλον να σου το δώσει. Να πιστέψει ότι είναι δική του η απόφαση. Πόσες φορές στον επαγγελματικό μας χώρο, στην επαγγελματική μας δραστηριότητα, όταν έχουμε και επίπεδα ιεράρχησης μέσα στη δουλειά μας, δεν πουλάμε μία ιδέα μας στον προϊστάμενό μας προκειμένου αυτός να την υλοποιήσει. Δεν το κάνουμε. Ναι, ενώ θα έπρεπε. Ενώ είναι δική μας ιδέα. Ναι. Του λέμε: προϊστάμενε, πάρτε δική σου, πρόθεσέ τη, ναι, πες ότι είναι δική σου, δεν με ενδιαφέρει. Ναι. Γιατί τι θέλουμε? Να γίνει αυτό που θέλουμε. Το πουλάμε. Πάρτι. Θα μπορούσε να γίνει και το αντίστροφο. Ποιο? Αυτό που είπες πριν, δηλαδή να κάνει ο άλλος να μας ζητήσει την ιδέα. Δηλαδή, δεν δουλεύει έτσι. Και να μας τη ζητήσει, θα τη ζητήσει για να την πάρει αυτός. Για να την πάρει αυτός. Και μάλλον θα δημιουργήσει και κόντρα σε σένα. Εννοώ στο εργασιακό περιβάλλον, πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό? Θες να μας πεις και εκεί ένα παράδειγμα? Ανάποδα. Ναι. Καταρχάς θα πρέπει να έχεις δείξει ότι είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος είσαι συνεργατικός. Ότι δεν εκμεταλλεύεσαι τους άλλους. Κανείς δεν θα σου δώσει την ιδέα του εάν δεν τον βάλεις μέσα.
Εάν δεν τον κάνεις μέρος της επιτυχίας, δεν θα στη δώσει. Όταν όμως τους κάνεις μέρος της επιτυχίας τους ανθρώπους και λες ότι αυτό δεν είναι δική μου ιδέα, είναι συνολικά δούλεψαν 5 άνθρωποι αυτοί και βγάλαμε αυτή την ιδέα, τότε όλοι θέλουν να συμμετάσχουν. Η συνεργατικότητα είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο. Ναι. Και πολλοί άνθρωποι αντιμετωπίζουν αρκετά ζητήματα και εκεί πάλι χάνεται και η επικοινωνία, όπως λες, και οι λέξεις. Δεν χάνεται, δεν υπάρχει επικοινωνία. Δεν υπάρχει, ναι. Πρέπει να τη βελτιώσουν την επικοινωνία τους για να πετύχουν αποτελέσματα. Ναι. Θεωρείς ότι αν υπήρχε αυτό το υπόβαθρο, θα ήταν κατάλληλες θα ήταν καλύτερες οι συνθήκες. Θα δημιουργούνταν πάντα καλύτερες συνθήκες. Θα αποφεύγονταν μικροσυγκρούσεις, δυσαρέσκειες, πολλά αρνητικά πράγματα. Ποια θεωρείς, έτσι από την εμπειρία σου και από όσο έχεις δει, τη μεγαλύτερη πρόκληση σε μια διαπραγμάτευση? Πώς το εννοείς την πρόκληση? Δηλαδή, λες πω αυτό εδώ που έχουμε να αντιμετωπίσουμε, να συζητήσουμε, να πετύχουμε, είναι πρόκληση. Τι θεωρείται πρόκληση σε μια διαπραγμάτευση? Να πετύχω το αποτέλεσμα, να πετύχω το ιδανικό αποτέλεσμα, να πετύχω το ποιοτικό αποτέλεσμα, το οικονομικό, ή δεν είναι τόσο το οικονομικό, είναι το ιδεατό, ιδέα, ας πούμε, ότι θέλω να... Δηλαδή, ποια είναι η πρόκληση σε μια διαπραγμάτευση? Όποια νιώθει ο κάθε άνθρωπος, τώρα που σε βλέπω έτσι όπως μου το εκφράζεις, ναι, είναι τι είναι αυτό που του διεγείρει συναισθήματα. Άρα, αν εγώ βρω αυτό που εμένα με προκαλεί για να πετύχω, θα πάω τη διαπραγμάτευση εκεί που θέλω. Ακριβώς. Όταν όμως δουλεύεις με μια ομάδα, πρέπει να ικανοποιηθούν όλες οι ανάγκες οι ατομικές ανάγκες της ομάδας. Δηλαδή το αποτέλεσμα να είναι τέτοιο ώστε να ικανοποιεί όλους όσους συμμετέχουν. Άρα θα πρέπει όλοι να είναι ευχαριστημένοι. Ακριβώς. Αυτή είναι και αυτό, δηλαδή πρόκληση με την είναι αυτή. Είμαι μόνο εγώ ευχαριστημένος? Είναι όλοι ευχαριστημένοι? Για ποιο λόγο? Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να έχεις αναπτύξει τη δεξιότητα της ακρόασης, να τους έχεις ακούσει καλά, να έχεις αναγνωρίσει τις ανάγκες τους και να τις ενσωματώσεις μέσα στο αποτέλεσμα ώστε όλοι να έχουν όφελος. Άρα επιτυχημένη διαπραγμάτευση ποια θα έλεγες ότι είναι? Για το καθέναν αυτό που του ικανοποιεί την ανάγκη του. Για όλους θα πρέπει να είναι. Η επιτυχημένη διαπραγμάτευση είναι για τον έναν ή για όλους? Εξαρτάται. Αν είμαστε ομάδα θα πρέπει να ικανοποιεί τις ανάγκες όλων της ομάδας. Όπως αυτές τις έχουμε προσδιορίσει. Αν είναι σε ατομικό επίπεδο, αυτό που ικανοποιεί τις δικές μου ανάγκες. Τι έχω βάλει ως στόχο? Έχω βάλει ως στόχο, πολύ ωραία το είπες και μου άρεσε, μια ιδέα, να υλοποιηθεί μια ιδέα. Η υλοποίηση της ιδέας και μόνο, κάποιος άλλος έχει βάλει οικονομικά κίνητρα, τα οποία τα έχει πετύχει και είναι επιτυχημένοι. Αρκεί να ξέρεις. Είναι υποκειμενικά αυτά. Ναι. Αρκεί να ξέρεις. Είναι αυτό που μου λες τώρα, είναι ο στόχος. Είναι το δεύτερο στοιχείο του σκληρού πυρήνα της διαπραγμάτευσης. Ο στόχος, ποιος είναι ο στόχος, Όταν ξεκινάς μια διαπραγμάτευση πρέπει να έχεις προσδιορίσει το στόχο σου. Να ξέρεις που θες να πας, ώστε... Να ξέρεις τι θέλεις να πετύχεις. Και να έχεις βάλει και τα όριά σου που είναι το δεύτερο. Στη διαπραγμάτευση υπάρχει χειραγώγηση? Όποιος μπορεί να το κάνει, θα στο κάνει. Θουκυδίδης. Είναι στη φύση του ανθρώπου να επιβάλλεται σε όποιον μπορεί. Το λέω έτσι σε ελεύθερη μετάφραση. Άρα λοιπόν, αν κάποιος νιώσει ότι μπορεί να σε χειραγωγήσει, θα σε χειραγωγήσει. Το ζητούμενο είναι να ξέρεις ότι σε χειραγωγεί, προσπαθεί να σε χειραγωγήσει και να του απενεργοποιήσεις αυτά τα όπλα του. Πώς μπορώ να αναγνωρίσω ότι κάποιος πάει να με χειραγωγήσει σε μια διαπραγμάτευση? Το στομάχι σου τι θα σου λέει? Όταν δεν νιώθουμε καλά, έχουμε το υπέροχο στομάχι μας, το οποίο μας ειδοποιεί ότι εδώ πάνε στραβά τα πράγματα. Τόσο απλά. Τόσο απλά. Τα ακούμε πάντα. Ναι, πρέπει να τα ακούμε πάντα. Όποιος το αγνοήσει, απλά θα βάλει σε ταλαιπωρία τον εαυτό του. Και αφού την αναγνωρίσω και το στομάχι μου τα πει όλα αυτά τα μηνύματα, πώς θα την αποφύγω? Σηκώνομαι και φεύγω, κάθομαι και το συζητάω? Πρώτον, μπορείς να αποκαλύψεις αυτή την άσχημη τεχνική που εφαρμόζει πάνω σου. Εντάξει. Τι λέω δηλαδή, πώς την αποκαλύπτω? Καταλαβαίνω τι θέλεις να κάνεις
Το λες. Καταλαβαίνω τι θέλεις να κάνεις, αλλά αν θέλεις να φτάσουμε σε ένα αποτέλεσμα, άφησε το αυτό στην άκρη και κάθισε να συζητήσουμε όπως πρέπει να συζητήσουμε. Άρα το αποκαλύπτεις αυτό. Το λες. Δεν νιώθεις άσχημα ότι σε χειραγωγήσανε? Όταν μας κάνουν κάτι και το αποκαλύπτουμε, δεν νιώθει άσχημα ο άλλος. Εσύ δεν νιώθεις απελευθερωμένο. Αυτό κάνουμε και στη διαπραγμάτευση. Θυμήσου, η διαπραγμάτευση είναι η ζωή μας. Ναι. Μην το ξεχνάμε αυτό. Ναι. Δεν είναι κάτι. Πολλοί πιστεύουν ότι η διαπραγμάτευση λέει τι θέλω εγώ την επικοινωνία. Γιατί θα κάνω εγώ διαπραγματεύσει, θα πάω να αγοράσω, θα πάω να πουλήσω. Μα κάνεις διαπραγμάτευση κάθε μέρα. Κάθε μέρα, πραγματικά. Κάθε μέρα, κάθε στιγμή κάνεις διαπραγμάτευση. Διαπραγμάτευση κάνουμε σε ένα συμβόλαιο του σπιτιού μας. Διαπραγμάτευση κάνουμε στο πώς θα φάμε, πώς θα παραγγείλουμε. Στα πάντα, δεν είναι? Χριστίνα, διαπραγμάτευση κάνουμε και όταν είμαστε μόνοι μας. Και όταν είμαστε μόνοι. Πώς διαπραγματευόμαστε με τον εαυτό μας? Ανοίγεις μεγάλο κεφάλαιο τώρα. Μα είναι το πιο σοβαρό. Πώς διαπραγματευόμαστε με τον εαυτό μας. Ψάχνουμε όλοι πώς θα διαπραγματευτούμε με τους άλλους και δεν λέμε εμείς με τον εαυτό μας πώς διαπραγματευόμαστε. Όπως διαπραγματευόμαστε με τον εαυτό μας, θα διαπραγματευτούμε και με τους άλλους. Αλήθεια, πώς διαπραγματευόμαστε με τον εαυτό μας? Πόσο όμορφα μιλάς στον εαυτό σου, Χριστίνα? Όπως μιλάμε στον εαυτό μας, η εσωτερική διαπραγμάτευση τι είναι? Είναι η επικοινωνία με τον εαυτό μας. Ποια είναι η επικοινωνία με τον εαυτό μας? Είναι οι σκέψεις μας. Πώς σκεφτόμαστε? Σκεφτόμαστε θετικά ή αρνητικά? Οι άνθρωποι σκεφτόμαστε κατά πλειονότητα αρνητικά. Πρέπει να τα αλλάξουμε και να σκεφτόμαστε θετικά. Πηγαίνουμε σε μια διαπραγμάτευση και σκεφτόμαστε ότι αυτός θα προσπαθήσει να μας τη φέρει, αυτός θα προσπαθήσει να μας ξεγελάσει, αυτά θα κάνει. Γιατί τα σκεφτόμαστε. Γιατί θα αντιδράσουμε με έναν τέτοιο τρόπο όπου θα φαίνεται μια περίεργη συμπεριφορά στον απέναντί μας και θα φαίνεται ότι εμείς προσπαθούμε να τον ξεγελάσουμε. Πρόσεξε. Και θα κάνει και αυτό το ίδιο. Και στο τέλος ξέρεις τι θα λέμε? Δεν το έλεγα εγώ. Ξέρεις πώς λέγεται αυτό στην ψυχολογία? Αυτοεκπληρούμενη προφητεία. Δηλαδή δημιουργούμε τις καταστάσεις που θέλουμε να αποφύγουμε. Αντί να σκεφτούμε πώς θα πάμε, πώς θα μιλήσουμε, πώς θα είμαστε άνετοι και να φανταστούμε ένα αποτέλεσμα όμορφο, πηγαίνουμε ακριβώς με τα αντίθετα πράγματα. Είμαστε ο εαυτός μας στη διαπραγμάτευση? Ναι. Άμα είμαστε σίγουροι, άμα είμαστε διαβασμένοι, άμα έχουμε προετοιμαστεί σωστά, διαφορετικά θα είμαστε κάτι άλλο. Δηλαδή, τι εννοώ ο εαυτός μας? Η αυθεντικότητά μου. Μιλάω έτσι, μιλάω αλλιώς. Δηλαδή, πέρα από το ότι θα το μελετήσεις, φέρνω όμως και τον εαυτό μου, αυτό που είμαι εγώ. Αυτό που λες ότι πώς είμαι εγώ. Μα ποιον έχεις δικαίωμα να φέρεις εκεί? Μόνο τον εαυτό σου. Ωραία. Να το πούμε και αυτό. Γιατί δεν πολλές φορές νομίζω ότι έχουμε την εντύπωση ότι πάμε σε μια διαπραγμάτευση και πρέπει να είμαστε κάπως. Έτσι δεν είναι? Πρέπει να σκεφτόμαστε ότι στις διαπραγματεύσεις δεν έχουμε να διαπραγματευτούμε με άψυχα πράγματα απέναντι. Δηλαδή δεν είναι η άλλη πλευρά. Δεν είναι ο αντίπαλος. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει συναισθήματα, έχει βιώματα, έχει αξίες, έχει πιστεύω, έχει προκαταλήψεις, 1002 πράγματα. Τραύματα, όπως είμαστε κι εμείς. Εκτός αν θεωρούμε ότι εμείς είμαστε οι αψεκάδιαστοι. Εντάξει. Λοιπόν, ακριβώς το ίδιο. Άρα λοιπόν πρέπει να τον αντιμετωπίσουμε ως άνθρωπο. Έχει συναισθήματα. Θα πράξει βάσει των συναισθημάτων του. Και αν εγώ έχω μια τέτοια συμπεριφορά που του δημιουργήσει αρνητικά συναισθήματα, βάσει των αρνητικών του συναισθημάτων θα λειτουργήσει. Γι' αυτό λέμε, δημιουργήστε θετικά συναισθήματα. Και θα μου πει κάποιος, εσύ Ανδρέα, αν του δημιουργήσω θετικά συναισθήματα, είναι δεδομένο ότι θα απαντήσει και θετικά? Η απάντηση είναι όχι. Αλλά σίγουρα μειώνεις τα ποσοστά του να σου απαντήσει αρνητικά. Ναι. Βρέθηκα σε ένα μεγάλο έργο, το οποίο εκείνη την εποχή ήταν ανάμεσα στα 4 μεγαλύτερα έργα του κόσμου. Πήγα εκεί ακριβώς με την ιδιότητα του διαπραγματευτή, προκειμένου να λύσω μια κοινωνική σύγκρουση. Απέναντί μου είχα μια ομάδα ανθρώπων, τους οποίους τους έβρισκα σε ελεύθερο πεδίο, μέσα σε έναν κάμπο, όπου γινόντουσαν και τα έργα, και έπρεπε να κάνω πράγματα. Θα σας πω το εξής. Για μένα,
Αυτοί οι άνθρωποι ήταν συνεργάτες μου. Και όταν το είπα, μάλιστα, όλοι έμειναν έκπληκτοι και τους απάντησα. Λέω, βεβαίως και είναι συνεργάτες μου. Για το λόγο ότι με αυτούς θα λύσω το πρόβλημα, δεν θα το λύσω μαζί σας. Με την εταιρεία που δούλευα. Με αυτούς θα το λύσω. Δεύτερον, αν εγώ τους δω διαφορετικά, θα αλλάξει η συμπεριφορά μου. Εγώ δεν θέλω. Εγώ θέλω να τους βλέπω σαν συνεργάτες. Επίσης, δούλευα με τους ανθρώπους κατά μόνας. Τους έβρισκα μόνος τους, όχι όταν ήταν σε γκρουπ. Οπότε όταν ερχόντουσαν σε γκρουπ, κάποιοι από αυτούς ήδη είχαν αφοπλιστεί. Γιατί είχαμε κάνει προσωπική συζήτηση. Είχες επικοινωνήσει κατάλληλα με λίγα λόγια. Είχα επικοινωνήσει κατάλληλα. Βεβαίως. Τους πλησίασες. Μα μίλαγα μαζί τους. Ναι. Νιώθαν καλά. Συζητάγαμε σαν άνθρωποι, απλοί. Από τις καλλιέργειες μέχρι οτιδήποτε. Δεν έχει καμία σημασία τι συζητάγαμε. Όμως όταν έχεις έρθει σε επαφή με τον άλλον, είναι δύσκολο μετά να συγκρουστείς. Μαλακώνεις. Αυτό δεν κάνουμε. Ναι. Όχι, είναι πολύ διαφωτιστικό αυτό που λες, γιατί πολλές φορές νομίζουμε ότι μέσα από τη σύγκρουση θα καταφέρουμε, θα πετύχουμε, θα δούμε, θα δείξουμε ότι αξίζουμε, ότι μπορούμε, ότι ξέρουμε. Λέει λοιπόν ο Σουν Τzu στην τέχνη του πολέμου, όταν είσαι δυνατός, σκέψου αν πρέπει να δείξεις τη δύναμή σου. Αλλά όταν είσαι αδύναμος και δείχνεις δυνατός, σκέψου τι θα συμβεί όταν σε ανακαλύψουν ότι είσαι αδύναμος. Είναι σε ελεύθερη μετάφραση. Άρα λοιπόν, ναι, μπορεί κάποιοι να πουλάνε. Το θέμα είναι πόσο θα τους επιτρέψεις, πόσο θα αφήσεις να σε αγγίξουν αυτά τα πράγματα. Και δεύτερον, αν αποκαλυφθεί ότι τελικά όλο αυτό ήταν ένα σόου και δεν υπήρχε καμία δύναμη από πίσω, πες μου σε τι κατάσταση θα βρεθεί αυτός ο άνθρωπος. Καταραίει όλο το δημιουργήμα. Γιατί ο Θουκαιδίδης θα λειτουργήσει και πάλι. Θέλουμε να επιβληθούμε σε οποιονδήποτε μπορούμε. Όταν η άλλη πλευρά καταλάβει ότι μπορεί να του επιβληθεί, πες μου πού θα τον πάει. Στα τάρταρα. Ναι, θα το επιβληθεί. Θα του επιβληθεί. Γιατί τελείωσε. μπορεί. Γιατί μπορεί. Απλά. Όπως λένε και τα παιδιά, γιατί το κάνεις, γιατί μπορώ. Γιατί μπορώ. Και αυτό είναι ένα είδος διαπραγμάτευσης. Ναι. Άρα η διαπραγμάτευση είναι παντού. Παντού. Δηλαδή να το πούμε, γιατί εντάξει, κοίταξε, δεν ξέρω αν έχεις καταλάβει πόση ώρα πέρασε. Είμαστε στη μία ώρα. Σκέψου δηλαδή πόσο εύκολα μιλήσαμε και πόσα ακόμα έχουν να πούμε. Μπορούμε να μιλάμε. Μια εβδομάδα. Να μην το κλείσω αυτό. Λοιπόν, αλλά θα κάνουμε ένα διάλειμμα, γιατί πρέπει να τα επεξεργαστούμε και όλα αυτά που μας είπες και σίγουρα πρέπει να επανέλθουμε σε κάποια πράγματα και πρέπει να μάθουμε και κάποια πράγματα. Οπότε, έτσι, φτάνοντας προς το τέλος, θα ήθελα να πούμε έτσι 2 πράγματα να κλείσουμε και βέβαια θέλω να δώσω μέσα στο link του podcast πληροφορίες για όλα αυτά τα σεμινάρια που κάνεις, γιατί πραγματικά κάνεις εξαιρετική δουλειά και πραγματικά χρειάζεται να μάθουμε τη διαπραγμάτευση στην καθημερινή ζωή μας, με τα παιδιά μας, με τους συντρόφους μας, με τους φίλους μας, με τους εργοδότες μας, με τους εαυτούς μας. Δηλαδή νομίζω ότι είναι απόλυτα απαραίτητο και βοηθητικό για τη ζωή μας, ειδικά σήμερα, στη συνθήκη που ζούμε. Αυτό που επανέφερες πάλι για την διαπραγμάτευση με τον εαυτό μας είναι το πιο σοβαρό κομμάτι, γιατί όταν δεν έχουμε μιλήσει με τον εαυτό μας και δεν έχουμε αποφασίσει το τι ακριβώς θέλουμε, δεν θα πετύχουμε τίποτα παραπάνω από αυτό το οποίο έχουμε αποφασίσει. Αν δεν έχουμε αποφασίσει τι θέλουμε, δεν θα πετύχουμε τίποτα. Δηλαδή μπορεί να χαντακώσουμε και τη ζωή μας αν δεν ξέρουμε να διαπραγματευόμαστε, έτσι δεν είναι? Για να κοιτάξουμε γύρω μας πόσες χαντακωμένες ζωές υπάρχουν. Πιστεύεις, Χριστίνα, ότι δεν είχαν ικανότητες ή δεξιότητες αυτοί οι άνθρωποι? Όλοι έχουν δεξιότητες. Ναι. Όλοι έχουν δεξιότητα σε κάτι. Όμως κανείς δεν έκατσε να μιλήσει με τον εαυτό του. Κανείς δεν πίστεψε στον εαυτό του. Άρα χρειάζεται να πιστέψουμε στον εαυτό μας, να μάθουμε να επικοινωνούμε σωστά με εμάς πρώτα, με τις ανάγκες μας και μετά να κάτσουμε στο τραπέζι. Με αυτό που είπες τώρα τις ανάγκες, ανοίγεις μεγάλο κεφάλαιο. Ναι. Θα μπορούσαμε να μιλάμε άλλη μια ώρα. Ναι. Οι ανάγκες είναι αυτές που μας καθοδηγούν. Ναι. Είναι αυτές που διαμορφώνουν τα συμφέροντά μας. Οι ανάγκες, θα μιλήσουμε σε άλλο επεισόδιο γι' αυτό, για τις ανάγκες. Το επόμενο θα είναι αυτό. Σίγουρα, για τις ανάγκες. Βέβαια, οι ανάγκες πρέπει να ξέρουμε τις ανάγκες. Τι θέλω. Δεν μπορώ να δεσμευτώ.
Μία από τις τεχνικές διαπραγμάτευσης είναι να μην δεσμεύεσαι. Τέλειο κόλπο. Λοιπόν, ωραία. Λοιπόν, μας το λες πολύ ωραία. Άρα λοιπόν μας είπες ένα μυστικό. Δεν μπορώ να δεσμευτώ. Αυτό τι δημιουργεί? Αυτό σου δίνει τη δυνατότητα... Να σε ψάξω ξανά, να σου πω, έλα σε παρακαλώ Αντρέα, θα ξανάρθεις στο επόμενο επεισόδιο. Να το πάρουμε έτσι όπως το λες. Ναι. Άρα έρχεσαι και μου ζητάς κάτι, άρα ήδη έχω πάρει τον έλεγχο. Μου δίνει τη δυνατότητα να ελύσω. Αυτά θα μάθουμε. Να έρθεις στα σεμινάρια τα μάθουμε. Θα έρθω, θα ανακοινώσουμε όταν θα γίνουν και θα ενημερώσουμε και το κοινό μας. Άρα λοιπόν παίρνω τον έλεγχο με το ότι δεν ξέρω πότε θα έρθω, δεν μπορώ να δεσμευτώ. Παίρνω τον έλεγχο και τι κάνει μετά η άλλη πλευρά? Το ζητάει. Στο ζητάει. Έχεις έτοιμα. Όταν βέβαια εκφραστεί ένα θέλω, να ξέρεις ότι ξεκινάει μια διαπραγμάτευση. Ήδη εσύ εξέφρασες ένα θέλω, ναι, και εγώ ξεκίνησα μια διαπραγμάτευση. Ναι. Και σου λέω, θα το δούμε. Ναι. Δεν δεσμεύτηκα. Ναι. Και μου λες εσύ, μα το θέλω. Ναι. Εντάξει. Άρα λοιπόν, ας το κρατήσουν αυτό, ναι, οι φίλοι μας. Όταν ακούγεται ένα θέλω από κάποιον, με οποιαδήποτε έκφραση, μπορείς να με εξυπηρετήσεις αυτό, μπορείς να με βοηθήσεις αυτό. Αρκεί να είναι κάτι που θέλουν, έχουν μπει ήδη στη διαδικασία της διαπραγμάτευσης. Υπέροχο. Δηλαδή, εντάξει, είναι πραγματικά διαφωτιστικό αυτό. Γι' αυτό το είπα. Για να καταλαβαίνουμε πόσες στιγμές βρισκόμαστε σε διαπραγμάτευση. Ναι. Ωραία. Μαμά, μου δίνεις νερό? Είναι σε διαδικασία διαπραγμάτευσης. Θα έρθεις να με πάρεις? Μπορώ το απόγευμα να πάω εκεί? Είναι σε διαδικασία διαπραγμάτευσης. Γιώργο, θα πάμε το βράδυ στο ρεβεγιόν? Είναι σε διαδικασία διαπραγμάτευσης. Δηλαδή τι λέει? Γιώργο, θέλω να πάμε στο ρεβεγιόν, αλλά σε ρωτάω. Εντάξει. Είναι ένα θέλω με έναν διαφορετικό τρόπο. Αυτό πρέπει να κατανοήσουμε, ότι είμαστε καθημερινά σε διαδικασία διαπραγμάτευσης και είναι απόλυτα βοηθητικό να μάθουμε πώς να το κάνουμε αυτό το πράγμα, πώς να πετυχαίνουμε την καλύτερη έκβαση της διαπραγμάτευσης. Σωστά? Σωστά. Λοιπόν, τι να πω, ευχαριστώ, είναι λίγο. Θα σκεφτείς αν θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο, εντάξει. Είμαι σίγουρη ότι θα μου στείλουν πολλά μηνύματα και θα μου το ζητήσουν, οπότε θα σε πιέσω και από άλλες πλευρές. Είναι καλό μέσα στο διαπραγμάτευσης? Να σου πω ότι σε ευχαριστώ για αυτή την πρόσκληση. Απόλαυσα την συνομιλία μας. Ήταν τόσο χαλαρή που πραγματικά νιώθω όμορφα. Χαίρομαι. Τι είπαμε, η επικοινωνία πρέπει να... Λοιπόν, νιώθω πάρα πολύ όμορφα. Εύχομαι και οι ακροατές σου, οι ακροατές μας να... Γιατί τώρα έγινα και εγώ μέλος της ομάδας σου. Ακριβώς. Οι ακροατές μας να απόλαυσαν αυτή τη συζήτησή μας. Εύχομαι επίσης να τους δημιουργήθηκαν πολλά ερωτήματα που θα ψάξουν να τα απαντήσουν, γιατί αυτό είναι το ζητούμενο πάντα για μένα, να δημιουργώ προβληματισμούς και οι άνθρωποι να αναζητούν, να μάθουν περισσότερα. Όχι εκ μέρους μου, αλλά από οποιαδήποτε πηγή, γενικότερα. Η αναζήτηση μπορεί να γίνει μέσα από βιβλία, μέσα από εκπομπές, από 1000 πράγματα. Και πραγματικά είμαι πολύ ικανοποιημένος και για τη γνωριμία μας, αλλά και για τη συνεργασία μας. Εγώ ευχαριστώ πραγματικά για την τιμή που μας έκανες. Μας είπες πολύ ωραία πράγματα και θα αφήσω μέσα στο link και τα προσωπικά σου στοιχεία που μπορεί κάποιος να επικοινωνήσει και απευθείας μαζί σου για να λύσει οποιαδήποτε απορία του έχει δημιουργηθεί από όσα μας είπες. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ.